Πολλοί influencers στα social media λένε ότι το κόκκινο κρέας σαπίζει στο έντερο, ότι μένει εκεί μέρες ή ότι κολλάει στα τυχώματα του εντέρου και δημιουργεί τοξίνες επειδή δεν μπορεί να χωνευτεί. Αν κάτι από όλα αυτά ήταν αλήθεια, τότε κάθε άνθρωπος που τρώει κρέας θα είχε σοβαρά προβλήματα υγείας, φλεγμονές ή θα κυκλοφορούσε με άπεπτα κομμάτια κρέατος μέσα του. Όμως δεν υπάρχει καμία απόδειξη ότι κάτι τέτοιο συμβαίνει. Σήμερα θα σου εξηγήσω απλά και επιστημονικά τι πραγματικά κάνει το κρέας μέσα στο πεπτικό μας σύστημα, χωρίς υπερβολές και χωρίς τρομολαγνία. Όταν τρώμε κρέας, η πέψη του ξεκινά ήδη στο στομάχι, το οποίο περιέχει ένα από τα πιο ισχυρά υγρά στο ανθρώπινο σώμα. Το υδροχλωρικό οξύ με pH περίπου 1,5-3 είναι αρκετά δυνατό για να διαλύσει τον περισσότερο οργανικό ιστό. Η πεψίνη, ένα ένζυμο που εκρίνεται στο στομάχι, αρχίζει να σπάει τις πρωτεΐνες του κρέατος σε μικρότερα κομμάτια. Στη συνέχεια, το μερικώς χωνεμένο κρέας περνά στην αρχή του λεπτού εντέρου, το δωδεκαδάχτυλο, όπου άλλα ένζημα, όπως η θρυψίνη, ολοκληρώνουν τη διαδικασία. Τα αμινοξέα που προκύπτουν απορροφώνται άμεσα από το εντερικό τείχομα και χρησιμοποιούνται από τον οργανισμό. Άρα το κρέας δεν μένει άθικτο. Δεν κολλάει και δεν κυκλοφορεί μέσα μας για μέρες. Διαλύεται πλήρως μέσα σε λίγες μόλις ώρες. Αν ακούσεις κάποιον να λέει ότι το κρέας μένει στο έντερο για 3 μέρες, είναι απλώς λάθος. Η πραγματικότητα είναι η εξής. Το στομάχι αδειάζει το γεύμα που περιέχει κρέας μέσα σε 2 με 3 ώρες. Το λεπτό έντερο χρειάζεται περίπου άλλες 4 έως 6 ώρες. Το παχύ έντερο χρειάζεται από 12 έως 48 ώρες. Όπως για όλες τις τροφές. Δεν υπάρχει κάτι μοναδικό στο κρέας. Το παχύ έντερο δεν κρατάει άπεπτο κρέας ούτε κολλάει στα τυχώματά του. Αυτό που παραμένει από όλα τα γεύματα είναι οι αδιάλυτες φυτικές ίνες και λίγο νερό. Ποτέ κομμάτια τροφής, εκτός αν υπάρχει κάποιο σοβαρό πρόβλημα υγείας. Ο μύθος ότι το κρέας σαπίζει στο έντερο είναι πολύ παλιός. Ξεκίνησε από τα αποταξιονατικά κινήματα του 19ου αιώνα, όταν κάποιοι γιατροί πίστευαν ότι τα κόπρανα προσκολώνται στα τυχώματα του εντέρου. Σήμερα ξέρουμε ότι αυτό δεν ισχύει. Όταν κάνουμε κολονοσκόπηση, το έντερο είναι καθαρό, λίο και δεν υπάρχουν υπολείμματα τροφής. Υπάρχουν μόνο κόπρανα, αλλά αυτά είναι το αποτέλεσμα της φυσιολογικής διαδικασίας της πέψης, όχι κάποιας σύψης. Τώρα κάποιοι λένε ότι το κρέας παράγει τοξίνες. Η αλήθεια είναι ότι η πέψη του κρέατος δεν παράγει καμιά τοξίνη που να συσσωρεύεται στο σώμα. Αυτό που συμβαίνει είναι ότι αν κάποιος καταναλώνει υπερβολικές ποσότητες κρέατος και δεν τρώει καθόλου λαχανικά, κάποια βακτήρια στο έντερο μπορεί να μεταβολήσουν υπολείμματα πρωτεϊνών του κρέατος και να παραχθούν ουσίες όπως η τριμεθυλαμίνη. Η τριμεθυλαμίνη μεταβολίζεται σε οξύδιο της τριμεθυλαμίνης στο σώμα, κυρίως από το ύπαρ. Δεν δημιουργείται από κάποια σύψη, δημιουργείται από το μεταβολισμό όπως δεκάδες άλλες φυσιολογικές ουσίες στο σώμα. Και αυξάνεται μόνο όταν η κατανάλωση κρέατος είναι υπερβολική και δεν συνοδεύεται από λαχανικά. Το πραγματικό πρόβλημα είναι η υπερβολή, όχι η σύψη. Οι επιστημονικές έρευνες είναι ξεκάθαρες. Σε νεκροψίες, ενδοσκοπήσεις και μελέτες πέψης δεν έχουν βρεθεί ποτέ άπεπτα κομμάτια κρέατος μέσα στο έντερο ανθρώπων που δεν είχαν προβλήματα υγείας. Δεν έχει βρεθεί σύψη ούτε συσσόρευση. Το έντερο κάνει απλά τη δουλειά του. Χωνεύει, απορροφά, μεταβολίζει και αποβάλλει. Το σωστό μήνυμα είναι απλό. Το σώμα μας χωνεύει το κρέας εξαιρετικά καλά. Δεν σαπίζει, δεν κολλάει, δεν μένει για μέρες. Δεν δηλητηριάζει το έντερο. Αν σας άρεσε αυτή η απομυθοποίηση, αξίζει να δείτε το βίντεο που εμφανίζεται αυτή τη στιγμή δεξιά μου, που εξηγώ τους πιο συχνούς μύθους της χολυστερίνης. Αξίζει να το δείτε. Αν τα βίντεο που δημοσιεύω σας φαίνονται χρήσιμα και ενδιαφέροντα, τότε σας παρακαλώ πολύ πατήστε το κουμπί μου αρέσει και κοινοποιήστε τα. Με αυτόν τον τρόπο με βοηθάτε πολύ να συνεχίσω να δημοσιεύω ποιοτικά βίντεο στα ελληνικά. Σας ευχαριστώ πολύ.